Πάμε να δούμε ένα θέμα από τα μαθηματικά της Β' Γυμνασίου που σαν και αυτό συναντάμε αρκετά συχνά στα διαγωνίσματα και στις τελικές εξετάσεις. Πάμε να δούμε την εκφώνησή του. Έχει δύο ερωτήματα. Στο πρώτο ερώτημα μας ζητάει να λύσουμε αυτήν εδώ πέρα την εξίσωση. Και στο δεύτερο ερώτημα μας ζητάει να αποδείξουμε ότι το τρίγωνο αβγ με πλευρές αβ να είναι ίσο με χ-1, βγ να είναι ίσο με χ και αβ να είναι ίσο με χ-1 είναι ορθογώνιο, όπου χ είναι η λύση της εξίσωσης του πρώτου ερωτήματος. Δηλαδή είναι η λύση αυτής εδώ πέρα της εξίσωσης. Πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο ερώτημα. Θέλουμε να λύσουμε αυτήν εδώ πέρα την εξίσωση. Ας την αντιγράψω. 3 συν χ προς 2 να είναι ίσο με χ συν χ-1 προς 3. Το πρώτο πράγμα που θέλουμε να κάνουμε είναι απαλυφή παρονομαστών. Οι παρονομαστές μας είναι το 2 και το 3. Το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο του 2 και του 3 είναι το 6. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να πολλαπλασιάσουμε κάθε όρο της εξίσωσης με τον αριθμό 6. Άρα λοιπόν επί 6, επί 6, επί 6, επί 6. Τι έχουμε τώρα? 3 επί 6, 18. Συν, το 2 στο 6 χωράει 3 φορές, οπότε έχουμε 3χ. Να είναι ίσο με 6χ, συν, το 3 στο 6 χωράει 2 φορές, οπότε έχουμε συν 2 επί χ-1. Πάμε τώρα να κάνουμε την επιμεριστική ιδιότητα εδώ και έχουμε 18 συν 3χ είναι ίσο με 6χ συν 2χ μείον 2. Πάμε τώρα να χωρίσουμε γνωστούς από αγνώστους. Στο αριστερό μέλος της εξίσωσης θα μαζέψουμε όλα τα χ, δηλαδή τους άγνωστούς μας, και στο δεξί μέλος της εξίσωσης θα κρατήσουμε τους αριθμούς. Οπότε έχουμε 3χ μείον 6χ, το 6χ το περάσαμε από την άλλη γι' αυτό άλλαξε πρόσημο, μείον 2χ. Να είναι ίσο με μείον 18 μείον 2. Τώρα 3χ μείον 6χ μας κάνει μείον 3χ. Εδώ ας το γράψω εδώ. Μείον 3χ μείον 2χ μας κάνει μείον 5χ. Άρα λοιπόν έχουμε μείον 5χ να είναι ίσο με μείον 20. Καθώς μείον 18 μείον 2 μας κάνει μείον 20. Σε αυτό το σημείο διαιρούμε και τα δύο μέλη της εξίσωσης με το συντελεστή του αγνώστου. Ο συντελεστής του αγνώστου είναι το μείον 5. Οπότε το μείον 5 με το μείον 5 θα φύγουν και το μείον με το μείον θα φύγουν και λέμε τώρα ότι το 5 στο 20 χωράει 4 φορές. Οπότε έχουμε χ είναι ίσο με το 4. Αυτή εδώ πέρα είναι η λύση της εξίσωσης. Πάμε τώρα στο δεύτερο ερώτημα, το οποίο υπενθυμίζω μας ζητάει να αποδείξουμε ότι το τρίγωνο αβγ με αυτές εδώ πέρα τις πλευρές είναι ορθογώνιο. Άρα λοιπόν εφόσον το χ είναι 4, γιατί μας λέει αυτό εδώ πέρα το χ να χρησιμοποιήσουμε, το χ που είναι η λύση της εξίσωσης του πρώτου ερωτήματος, εφόσον λοιπόν το χ είναι 4, τότε η πλευρά αβ, θα το γράψω εδώ, η πλευρά αβ είναι 4 μείον 1, δηλαδή 3, η πλευρά βγ είναι ίση με 4 και η πλευρά αβγ είναι ίση με 4 συν 1, δηλαδή 5. Ωραία, μας ζητάει λοιπόν να αποδείξουμε ότι το τρίγωνο με αυτές τις πλευρές είναι ορθογώνιο. Για να μπορέσουμε να το απαντήσουμε αυτό, θα χρησιμοποιήσουμε το αντίστροφο του Πυθαγορείου θεωρήματος. Το οποίο τι μας λέει? Ότι εάν το τετράγωνο της μεγαλύτερης πλευράς ενός τριγώνου ισούται με το άθροισμα των τετραγώνων των δύο άλλων πλευρών, τότε το τρίγωνο είναι ορθογώνιο. Οπότε έχουμε, ποια είναι η μεγαλύτερη πλευρά? Η πλευρά αβγ. Το αβγ στο τετράγωνο είναι ίσο με 5 στο τετράγωνο που μας κάνει 25. Και πάμε να δούμε και το άθροισμα των τετραγώνων των άλλων δύο πλευρών. Έχουμε αβ στο τετράγωνο συν βγ στο τετράγωνο. Το αβ είναι 3, οπότε έχουμε 3 στο τετράγωνο συν το βγ που είναι 4 στο τετράγωνο. Δηλαδή έχουμε 9 συν 16 που μας κάνει 25. Άρα το αβ στο τετράγωνο είναι ίσο με το αβ στο τετράγωνο συν το βγ στο τετράγωνο. Οπότε
από το αντίστροφο του Πυθαγορείου θεωρήματος, το τρίγωνο αβγ είναι ορθογώνιο. Και μάλιστα το αντίστροφο του Πυθαγορείου θεωρήματος μας λέει ότι η πλευρά ΑΓ που είναι μεγαλύτερη είναι η υποτείνουσα του τριγώνου και η γωνία που βρίσκεται απέναντι από την υποτείνουσα είναι η ορθή. Οπότε το τρίγωνό μας έχει αυτή εδώ πέρα τη μορφή. Εδώ είναι η υποτείνουσά μας, είναι ΑΓ και εδώ είναι οι δύο κάθετες πλευρές μας. Αυτή εδώ πέρα είναι η υποτείνουσα και αυτή εδώ είναι η ορθή γωνία μας.